Ξέρεις την αποσμήνη? Έλα να σου πω. Αρχικά, όταν βλέπεις την ετικέτα vegan σε καθαριστικά προϊόντα, να είστε βέβαιοι ότι έχει παραχθεί με σεβασμό προς τα ζώα και το περιβάλλον. Λοιπόν, γράφει 5% μη ιονικές επιφανειοδραστικές ουσίες. Συμβάλλει στη βελτίωση της απόδοσης του καθαριστικού και στη διάλυση των λιπών. Περιέχει εθανόλη, η οποία βοηθάει στην απολύμανση και στην εξάλειψη των οσμών, καθώς στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα, εξατμίζεται βασικά και δεν αφήνει πίσω υπολείμματα. Περιέχει βενζιλική αλκοόλη, η οποία χρησιμοποιείται ως διαλύτης και συντηρητικό και επίσης έχει αντιμικροβιακές ιδιότητες. Περιέχει διάφορα αρώματα, με πιο έντονη αυτή του πεύκου, και έτσι καλύπτει κάποιες οσμές και μυρίζει πολύ ευχάριστο χώρος. Αρχικά γίνεται καταστροφή οσμηρών μορίων, δηλαδή οι επιφανειοδραστικές ουσίες και η αλκοόλη βοηθούν ώστε να διασπαστούν τα λίπη και οι βρωμιές, οι οποίες πολύ συχνά είναι φορείς δυσάρεστων οσμών. Και έπειτα έρχονται τα συμπληρωματικά αρώματα ώστε να αρωματίσουν το χώρο και να καλύψουν